Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην εκπομπή που προσπαθεί να έχει κάτι για το οποίο διαφορούν οι περισσότερες ταινίες της νέας εποχής και αυτό είναι αρχή, μέση και τέλος. Θυμάστε λοιπόν ένα παιχνίδι που παίζαμε παλιά, στο οποίο έλεγε ο ένας τον άλλον «Χα, σε μαχαιρώνω» και του λέγει άλλος «Ω, δεν με μαχαιρώνεις, γιατί και εγώ έχω σπαθί και αποκρούω το δικό σου σπαθί». Ναι, αλλά το έλεγε ο άλλος, το δικό μου σπαθί είναι δυνατότερο και το έλεγε «Όχι, το δικό μου είναι πιο δυνατό από το δικό σου, γιατί γίνεται αόρατο και διαπερνάει το δικό σου και εμφανίζεται μέσα στην καρδιά σου». Γι' αυτό δεν γίνεται ο άλλος, γιατί εγώ φοράω μια διαπέραστη πανοπλία. Ναι, το έλεγε ο άλλος, αλλά το σπαθί το δικό μου διαπερνάει όλες τις πανοπλίες και ούτω καθεξής. Το πιάσετε νομίζω. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι εκτός από όλους εμάς σίγουρα το έπαιζε και ο σεναριογράφος της σημερινής μας ταινίας. Γιατί σήμερα θα διασκεδάσουμε σχολιάζοντας την πρώτη ταινία της πέμπτης φάσης της Marvel με τίτλο Κβαντομανία. Πάρτε λοιπόν snacks, πάρτε αναψυκτικά και ετοιμαστείτε να γίνετε κβαντομανιακοί. Έτοιμοι! Φύγαμε! Πριν η διασκέδαση ξεκινήσει, να σου υπενθυμίσω εάν σου αρέσει το υλικό που βλέπεις σε αυτό εδώ το κανάλι, να μην ξεχνάς να το δείχνεις πατώντας το κουμπί του like και αν είσαι καινούργιος στην παρέα μας, πάτησε το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα βίντεο. Και να πω και ένα τεράστιο ξεχωριστό ευχαριστώ στα επίσημα μέλη αυτού εδώ του καναλιού. Πατάμε play! Ρε παιδιά, τι έβαλα να δω, ταινία Marvel έβαλα να δω ή την καινούργια ταινία Dragon Ball? Ρε Βετζέτα, τι κάνεις εδώ πέρα ρε μπρο? Alien! What is this place? Ρε εσείς, αλλάξατε χρώμα και στο Βετζέτα. Σε αυτή την εποχή που ζούμε, παιδιά, όλα τα περιμένω, να ξέρετε. Άντε βρε, χαβαλέ σας κάνω. Αυτός εδώ πέρα είναι ο Kang, ο κατακτητής. Μπορεί να μην το ξέρουν βέβαια ακόμη οι πρωταγωνιστές μας, αλλά είναι. Και μιας και τους ανέφερ. Welcome back. My life doesn't really make sense. Ναι, Σκοτ, αλλά η ζωή σου ταιριάζει απόλυτα με την ταινία που βλέπουμε, έτσι. Κάτι είναι και αυτό. Your money's no good. Ruben, you are the best. Thank you, Spider-Man. Επίσης, Ruben, πρέπει να είσαι και τυφλός, γιατί ο Paul Rudd μπορεί να έχει ξεχάσει να μεγαλώσει, αλλά εντάξει. Και με τον Tom Holland δεν μπορείς να τον μπερδέψεις, άσε που και ο δεύτερος έχει ξεχάσει να μεγαλώσει. Α, ναι, και θα γελούσα πολύ περισσότερο με το συγκεκριμένο αστείο, αν δεν το έχω ακούσει 18 εκατομμύρια φορές στο τρέιλερ της ταινίας. Βασικά και στα 18 τρέιλερ που κυκλοφόρησα. Ας τα αφήσουμε όλα αυτά όμως, να δούμε και κανέναν άλλο χαρακτήρα. She saves it every day. Τι λέω τώρα, ρε εσείς εκεί στη Marvel, πείτε μου ειλικρινά ότι έχετε βάλει μεταξύ σας στοίχημα για το ποιος θα μπορέσει να δείξει την Evangeline Lilly, την πανέμορφη Evangeline Lilly, όσο πιο άσχημη γίνεται στις ταινίες. Δηλαδή, δείτε πώς ξεκίνησε αυτό το franchise και δείτε πώς κατέληξε. Πάρε το σκανιά κι άιντε στο καλό. Στην επόμενη ταινία θα την έχουν ξερίσει κουρούπα, να μου το θυμηθείτε. Τέλος πάντων, πάει στα διάλογα αυτό. Πάμε να δούμε καμία πιο νέα, πιο φρέσκια χαρακτήρα. Να δούμε την κόρη του Σκοτ, την Κάσι, την οποία τελευταία φορά την είχαμε δει στο Endgame. Hi Hope, hey Dad. Cassie, what happened? Jail stuff. Ε? Ποια είναι αυτή ρε παιδιά? Για παίξε ξανά τη σκηνή από το Endgame. Cassie. Μάλιστα. Το λεγόμενο και recast, κυρίες και κύριοι. Η ηθοποιός Emma Fairman αντικαταστάθηκε από μία άλλη ηθοποιό, την Catherine Newton. Και ακούστε, παιδιά, γιατί. Όχι ότι είχε κάποιο πρόβλημα, ρε παιδί μου, η πρώτη ηθοποιός, ούτε ότι είχε κάποιες υποχρεώσεις, τις οποίες δεν μπορούσε να τις αφήσει για τη συγκεκριμένη ταινία. Όχι, όχι, καθόλου αυτό. Ο λόγος, παιδιά, που αντικαταστάθηκε ήταν γιατί, λέει η Marvel, τον χαρακτήρα της Cassie τον προορίζει για μεγάλα πράγματα στο μέλλον. Οπότε ήθελαν μία πιο γνωστή ηθοποιός, μία μεγαλύτερη star. New Age Marvel, κυρίες και κύριοι, όλοι δικοί σας. Πλέον δεν μας νοιάζει να έχουμε τους σωστούς ηθοποιούς για τα project μας, αρκεί να είναι μεγάλα ονόματα. What were you thinking? What was I supposed to do? Look the other way? They were clearing out a homeless camp in the middle of the night. Και θα σας πω τώρα την ειλικρινή μου άποψη, παιδιά, γιατί και δεν μπορώ να κρυφτώ, αλλά και δεν θέλω κιόλας. Θεωρώ το cast της συγκεκριμένης ηθοποιού εντελώς λάθος. Δεν ξέρω από πού προέκυψε αυτό το ότι είναι τεράστια στάρ συγκεκριμένη και την πήραν, αλλά η φάτσα της συγκεκριμένης πιο πολύ για κακιά μου κάνει παρά για ηρωίδα. Εντάξει, να ήταν όμως αυτό το μόνο μας πρόβλημα, κυρίες και κύριοι. Καλά θα ήταν. Στη συνέχεια της ταινίας μας, λοιπόν, αφού η V for Vendetta από τα Lidl εκφράσει την εναντίωσή της προς το σύστημα, η οικογένεια θα καθίσει όλοι μαζί στο οικογενειακό τραπέζι για να έχουμε κάποιες μεγάλες αποκαλύψεις/δηλώσεις.
Ξεκινάμε πρώτα από τις δηλώσεις. No pizza in the quantum realm. No. You can talk about it. I spent 30 years down there. I want to live right now. Και θα έρθουν τώρα πολλοί, εύλογα κιόλας, να ρωτήσουν. Ο Ant-Man όταν είχε φυλακιστεί μέσα στο κβαντικό βασίλειο για 5 ολόκληρα χρόνια, είχε πει πως τα 5 χρόνια μέσα στο κβαντικό βασίλειο μεταφράζονται ως 5 λεπτά. Πώς γίνεται τώρα η Τζάνετ να έχει ζήσει 30 ολόκληρα χρόνια μέσα στο κβαντικό βασίλειο και να ζει ακόμη? Και όχι απλά να ζει, να είναι και αισθητά νεότερη από τον άντρα της. Η απάντηση, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται στο intro αυτού του βίντεο. Με άλλα λόγια, στην τύχη. Και αυτός είναι ο βασικός λόγος, παιδιά, που δεν μπορώ να συμπαθήσω με τίποτα το νέο σάγκα της Marvel. Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν νόμοι. Όλα σεναριακά επιτρέπονται και επιτρέπονται διότι όλα μπορούν να δικαιολογηθούν με τη λέξη τυχαία. Μπορεί δηλαδή κάποιος να μπει μέσα στο κβαντικό βασίλειο και τα 5 λεπτά να είναι 5 ώρες, μπορεί 5 ώρες να είναι 5 λεπτά ή μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, ό,τι να είναι, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός, αρκεί να εξυπηρετεί το σενάριο. Ό,τι μας συμφέρει δηλαδή, αυτό ακριβώς θα βάλουμε να γίνεται, κάτι που στα δικά μου μάτια και αυτιά δεν φαίνεται, ούτε ακούγεται, ούτε πρόκειται να ακουστεί ποτέ γοητευτικό. Γιατί όλη η φάση στις ταινίες και τις σειρές, αυτό που γοητεύει τουλάχιστον εμένα σαν θεατή, είναι να μου δίνουν κάποια συγκεκριμένα δεδομένα, κάποιους συγκεκριμένους κανόνες, κάποιους συγκεκριμένους νόμους και μέσα από αυτούς να προσπαθώ και εγώ μαζί με τους πρωταγωνιστές να βρω τη λύση σε όποιο πρόβλημα προκύψει. Ή να ερμηνεύσω την ίδια την ταινία. Εάν δεν υπάρχουν αυτά, τι καθόμαστε και βλέπουμε τότε? You wanna help. I get it. I do, Cassie. I really do. But I don't want you wasting your life. At least I'm still trying to do something with mine. Τι είπε το σκατό? Μόλις δηλαδή αυτή τη στιγμή την είπε στον Ant-Man, σε έναν από αυτούς που συμμετείχε στη διάσωση ολόκληρου του σύμπαντος. Καλά κατάλαβα? I literally saved the world. Αναγιά σου. Μπράβο ρε Σκόπ, να γεια στο στόμα σου. Δηλαδή, νομίζω, δεν ξέρω και σαν συμφωνείτε, ότι μετά από τη διάσωση του σύμπαντος, μία διούλα τη δικαιούσε. Everybody, Scott saved the world. How was that for you, Scott? You should write a book about it. Ha-ha. Ας κάνουμε πλάκα με τα γεγονότα του Infinity Saga, μωρέ, πολύ αστείο. Δεν είναι ότι ένας εξωγήινος προσπαθούσε να αφανίσει τη μισή ζωή σε ολόκληρο το σύμπαν. Όχι, πλάκα. Αχάριστη. Και λύπησα. Yeah, you're welcome for all not being dust. And what do you do now? Τι κάνει τώρα, λογαριασμό θα σου δώσω, τι κάνει τώρα, βρυνιάνιαρο, παιδιά. Με εκνευρίζει απίστευτα πολύ, προχωράω, γιατί δεν βλέπω να βγαίνει επεισόδιο, μου σπάει τα νεύρα. Με λίγο σεβασμός, ρε. Η μικρή γλωσσοκοπάνα έχει κάνει μία εφεύρεση μαζί με τον παππού της, ή μάλλον δύο. Whoa, what are they building? Are you doing this? Actually, no. They built their own tech. Pretty smart ants. Λοιπόν, και μόλις τώρα είδατε το σετάρισμα μιας πάρα πολύ σημαντικής πληροφορίας, δηλαδή της ανάπτυξης των πολύ έξυπνων μυρμηγκιών τα οποία έχουν αναπτύξει τη δική τους τεχνολογία. Ένα σετάρισμα που διαρκεί μόλις 12 δευτερόλεπτα. Δηλαδή, μια στιγμή να πάρεις τα μάτια σου από την οθόνη, πάει, το χάσες. Παιδιά, δεν ξέρω αν καταλάβατε τι είπα, αλλά η πληροφορία πάνω στην οποία θα στηριχτεί η έκβαση της τελικής μάχης της ταινίας μας σετάρεται για μόλις 12 δευτερόλεπτα. Ούτε easter egg να ήταν. So you've been studying the quantum realm. Why didn't you ask me about it? I tried, mom. Ναι, μόνο που δεν μίλησε σε εσένα, Hope. Στην Κάση μίλησε. Τι γίνεται σε αυτήν την ταινία, ρε? Επίσης, γιατί όσο περνάει η ώρα μου δημιουργούνται και άλλα ερωτήματα. Αυτή η Κάση τώρα είναι μόνο με τον πατέρα της, η μάνα της με τον πατριό της, πού πήγαν, εξαφανίστηκαν? Δεν υπάρχουν πια. Τους πάτησε το τρένο, τι έγινε? Και επίσης αυτοί οι συνεργάτες του Σκότ, οι φίλοι του, ρε παιδί μου, αυτοί που κλέβαν όλοι μαζί, πού πήγαν κι αυτοί, γιατί εξαφανίστηκαν? Τώρα δηλαδή αυτό θα γίνεται? Όποιους δεν μας συμφέρει, όποιοι δηλαδή δεν μας χρειάζονται μέσα στο σενάριο, απλά θα τους πετάμε χωρίς καμία εξήγηση? Μάλλον δεν τους έβαλαν, παιδιά, γιατί δεν είχαν λεφτά να τους πληρώσουν. Τα έδωσαν όλα, βλέπετε, στην τεράστια Star Newton. Your daughter built a subatomic Hubble telescope in a basement. Ναι, σε ένα υπόγειο γεμάτο με υπερσύγχρονα επιστημονικά εργαλεία, μαζί με τον παππού της που είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυαλά αυτού του σύμπαντος. Να τα λέμε όλα, όχι τα μισά. Αυτό λοιπόν είναι ένα ραντάρ, αλλά για το κβαντικό βασίλειο, μια εφεύρεση, κυρίες και κύριοι, που η γιαγιά, ο Θεός να την κάνει, Τζάνετ, δεν θα την πάρει και με τόσο καλό μάτι. What's wrong? You have to turn it off! Stop and tell us what's wrong! Σιγά μαρι, τι κάνεις εκεί πέρα, πώς τράβασες έτσι τα καλώδια? Κβαντομηχανή είναι, όχι πιστολάκι. Είναι το ανάποδο. Αντί να φυσάει, ρουφάει. Yeah. Oh, και αυτό ήταν.
οι πρωταγωνιστές μας μόλις το 15ο λεπτό της ταινίας μπαίνουν κατευθείαν στη δράση. Τι λέτε, ρε, ποιος θα κάτσει τώρα να χτίσει σχέσεις μεταξύ των χαρακτήρων και τέτοια, τρελίστε. Δείξαμε, σου λένε, τη σχέση πατέρας και κόρης το 2018. Γιατί να την ξαναδείξουμε? Γιατί οι λύθοι αποφασίσατε να στηρίξετε ολόκληρη την τρίτη ταινία σας ακριβώς σε αυτή τη σχέση. Εάν ο θεατής δεν νιώσει αυτή τη σχέση στο πετσί του, δεν πρόκειται να ακολουθήσει την πλοκή. Σε ένα screensaver από τα Windows 7 είστε, μην ανησυχείς Κάση. Να σας πω εδώ όμως ότι και αυτό το σκηνικό, όπως και τα περισσότερα μέσα στο Κουβαντοβασίλειο, κινηματογραφήθηκαν με την τεχνική Stagecraft. Μια τεχνική που έγινε ευρέως γνωστή μέσα από τη σειρά The Mandalorian. Αντί λοιπόν οι πρωταγωνιστές μας να περπατούν ή να τρέχουν σε έναν χώρο που τριγύρω θα έχει μόνο πράσινα πανιά, που χρειάζονται, ρε παιδί μου, μόνο να φαντάζονται το τι θα υπάρχει τριγύρω, τώρα μπορούν να το βλέπουν κανονικότατα μέσα από υψηλής ανάλυσης LED panels. Το πρωτοποριακό τώρα σε όλη αυτή την τεχνική κινηματογράφησης, ρε παιδί μου, είναι πως αυτά τα panels προβάλλουν εικόνες οι οποίες διαδρούν κανονικότατα με τις κινήσεις της κάμερας, ώστε να δίνεται στο πλάνο 100% η ψευδαίσθηση πως πίσω από τους πρωταγωνιστές μας κρύβεται ένα αληθινότατο σκηνικό και όχι μια οθόνη. Εκτός όμως από όλα αυτά τα πλεονεκτήματα που σας προανέφερα, παιδιά, το πιο μεγάλο πλεονέκτημα που προσφέρει η τεχνική Stagecraft είναι πως προβάλλει απευθείας το σωστό και το φυσικό φωτισμό πάνω στους πρωταγωνιστές μας από το περιβάλλον. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται μετά να διορθωθεί στο edit από κανέναν. Αφήστε, παιδιά, που η συγκεκριμένη τεχνική αποδεικνύεται σωτήρια όταν οι πρωταγωνιστές φορούν στολές οι οποίες αντανακλούν το φωτισμό του περιβάλλοντος. Is that sun moving? Στη συνέχεια λοιπόν έχουμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα events, παιδιά, όπου οι πρωταγωνιστές μας να παλεύουν με ένα φλεγόμενο κουβαντοχτάποδο, μετά να τους κυνηγάει μια τεραστίων διαστάσεων τριχωτή μίξα για να έρθει να τους σώσει ένα κουβαντολαμπατέρ από τα IKEA. It's a place outside time and space. It's a secret universe. Έτσι όπως την κόβω τη δουλειά, παιδιά, κάτι μου λέει πως το κβαντοσύμπαν θα παίξει τεράστιο ρόλο στο μέλλον το οποίο έχει, ρε παιδί μου, στο μυαλό της η Marvel. Γιατί αυτό εδώ που λέει η Τζάνετ, ότι, ρε παιδί μου, είναι ένας κόσμος έξω από τον χώρο και τον χρόνο, θα δίνει τη δυνατότητα στους πρωταγωνιστές μας στο μέλλον να διορθώσουν πολλά πραγματάκια που μπορεί να στραβώσουν. Και από εδώ και πέρα, ολοφάνερα, η ταινία μας μετατρέπεται σε μια κακή κόπια των ταινιών Star Wars. Βρήκατε κι εσείς σύμπαν να αντιγράψετε. Συγγνώμη, επηρεαστείτε. Drink the ooze. What? Και αυτό που μόλις είδατε, κυρίες και κύριοι, είναι η πρώτη από τις ελάχιστες καλές ιδέες που έχει η συγκεκριμένη ταινία. Και μιλάω για τον υδρότα, φυσικά, όπως μεταφράζεται εδώ πέρα, που είναι το υγρό που όποιος το πιει μπορεί και καταλαβαίνει το τι λένε οι κάτοικοι του κουβαντοσύμπαντος. Μπράβο σας λοιπόν γι' αυτό, ευκαιρία είναι να πω και ένα μπράβο. Παιδιά, εγώ θέλω να λέω μπράβο, αλλά... Ωραία που περνάμε, ωραία! Ποιος είναι αυτός, ρε παιδιά? Γιατί αυτή χαίρεται τόσο πολύ που τον βλέπει? Τι γίνεται? Τι βλέπουμε. Was that a good stab? Τζάνετ, ήταν καλή μαχαιριά. Αυτός τώρα που λέει γεροντοατάκες, λες και είναι συνταξιούχος λογιστής που τον πέταξαν κατά λάθος μέσα στο κουβαντοσύμπαν, είναι ο πρώτος Sandman, έτσι. Αυτός που τα ξεκίνησε όλα, ο original. Αυτός από τον οποίο επηρεάστηκαν όλοι οι υπόλοιποι. Σας το υπενθυμίζω εγώ, γιατί η ταινία ψιλοχέστηκε. Friendly. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι παραμορφωμένα σαλάχια και ζελεδένια στρώματα από τον τζάμπο βλέπουμε? Το σχεδιασμό ποιος τον έκανε, παιδιά του δημοτικού? Γιατί οι περισσότερες ταινίες, ρε παιδιά, αντλούν την έμπνευσή τους για το σχεδιασμό τους ή από άλλες παλαιότερες ταινίες ή από κάπου αλλού, από τη φύση, ας πούμε, ή από κάποιον μεγάλο καλλιτέχνη, ζωγράφο κτλ. Κτλ. Hello. Girl. Hi. Did you drink the ooze? Το Quantum Mania μου δίνει την εντύπωση ότι έχει επηρεαστεί αισθητικά από τα Χάριμπο. Χάριμπο δίνει χαρά σε μεγάλους και παιδιά. Και ο Βεμπ που είδαμε εδώ πέρα είναι η δεύτερη ωραία ιδέα της ταινίας. Όπως ωραία ιδέα είναι και ο άλλος χαρακτήρας, ο Κουάζ, που εμφανίζεται στην ίδια σκηνή και μπορεί και διαβάζει τη σκέψη. Και ευτυχώς, πάλι καλά, η ταινία στο τέλος της χρησιμοποιεί και τους δύο αυτούς χαρακτήρες. Δόξα τω Θεώ, παιδιά, έγινε και κάτι σωστά. Okay, they're telling the truth. It doesn't matter. You come from above. Καλό στο ξόγαμο της Ζήνας και του Κρέιτος.
So he is hunting you. He will burn the world to find you. Who? The Conqueror. Τσουτσούριες ολόκληρος μιλάμε, ε. Η ταινία μας στη συνέχεια συνεχίζει να αντιγράφει κανονικότητα του Star Wars. Αφού οι πρωταγωνιστές μας κάνουν σε μια πόλη στην οποία κατοικούν διάφορες φυλές, άτομα της αυτοκρατορίας δέρνουν random κόσμο στους δρόμους ή ό,τι είναι αυτή τέλος πάντων, και σας λέω ότι είναι αυτή διότι η ταινία δεν θα κάτσει ποτέ να μας εξηγήσει τι ακριβώς είναι, και εννοείται πως όλη αυτή η σκηνή θα καταλήξει να εκτυλίσσεται μέσα σε ένα μπαρ, όχι εξωγήινο όπως στα Star Wars, αλλά κβαντομπαρ. Janet Van Dyne. Θέλω να ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη σε όποιον του αρέσει ο Bill Murray, αλλά παιδιά, στα δικά μου μάτια δεν υπάρχει πιο αχώνευτη φάτσα ηθοποιού στο Hollywood. I thought you were dead. It's been a long time, Kyler. Δεν ξέρω γιατί, καλός ηθοποιός είναι ο άνθρωπος, δεν ξέρω. Στα δικά μου μάτια πάντως η δική του φάτσα φαίνεται εντελώς ανθυγιεινή και είναι και ο βασικός λόγος για τον οποίο δεν μπόρεσα ποτέ να δω με ηρεμία τις παλιές ταινίες Ghostbusters. Never said anything about you. Well, I don't think I would have told my kid either. Wild stuff. How wild? Very wild. Henry. Τι ωραία μηνύματα που περνάει η family friendly ταινία μας στα μικρά παιδιά, ε! Η Janet, ο χαρακτήρας ο οποίος όταν επέστρεψε στον κανονικό κόσμο και κατ' επέκταση στον άντρα της αντέδρασε έτσι. Τώρα μαθαίνουμε ότι στα 30 χρόνια που ζούσε μέσα στο κουβαντοσύμπαν τον είχε ταράξει στο κέρατο. I was down here for 30 years, Henry. I had needs. Oh my god. Αχ, αυτό θα πει love story. All we want to do is go. Whoa. Χαριμπό, μέσα μπαίνω έτσι. Τσάμπα διαφήμιση σας κάνω. We just want to go home. At least you still have a home. Ήρθε όμως η ώρα, κυρίες και κύριοι. Ήρθε η ώρα. Η ώρα να σεταριστεί ο κακός μας. Να ξεκινήσει το κτίσιμο για να καταλάβουμε όλοι μας το πόσο κακός είναι ο Κάνκ ο κατακτητής. The conqueror burned our homes, our stories. He built his citadel on the bones of our people. Ναι, κοίτα. Ωραία μας τα λες, δεν λέω, μια χαρά τα λες, αλλά μήπως να μας έδειχνες και κάτι, κάτι να κάνεις ένα flashback, ίσως, λέω, τώρα μια ιδέα. Some of us escaped, found others on the run. We gathered who we could to fight. Never enough. I'm sorry. Θεία, ξύπνα! Ξύπνα! Άντε, ξύπνα, θα κάνεις καμιά δουλειά! Τι έλεγα, ναι. Σετάρεται ο κακός της ταινίας μας. Πω πω, πόσο έχω τρομάξει. Ρε, τι έχουμε πάθει. Βασικό μάθημα σεναρίου και σκηνοθεσίας, κυρίες και κύριοι. Εάν θέλεις ο θεατής να αγοράσει το σενάριο, την ιστορία που του πουλάς, μη του λες πράγματα. Δείξ' του τα! Με το πουρου-μπούρου ο θεατής και βαριέται και δεν μπορεί να αφομοιώσει εύκολα την ιστορία. Δεν του μένει. Πάμε όμως, κυρίες και κύριοι, λίγο στη μεγάλη σκηνή προδοσίας. Just give him what he wants. What happened to you? We fought against him. Βάζει, πάθαμε αν είναι δυνατόν! Και ξέρουμε τόσο καλά τον Λόρδο, ρε παιδιά, που αυτό το plot twist μιλάμε μου προξέρισε σοκ, ε! Πάλι καλά που τη λύση θα τη δώσει λίγο ένα χταπόδι και δεν θα τον δούμε ποτέ ξανά. Αχ, αυτό είναι, το ευχαριστήθηκα. Μην ξεχνάμε όμως το τραγουδάκι, ε. Καρύμπο δίνει χαρά σε μεγάλους και παιδιά. You led them straight to us. Όχι, τι λες, εσείς τους πιάσατε ομήρους και τους πήγατε κατευθείαν στον καταβλισμό. Ή ό,τι άλλο είναι αυτό που έχετε φτιάξει εκεί πέρα, τέλος πάντων. Ετοιμαστείτε όμως, κυρίες και κύριοι, ετοιμαστείτε, γιατί από στιγμή σε στιγμή θα σκάσει ο. Mechanized organism designed only for killing. Ναι, αυτός. Darren? Surprised to see me. Από πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω με αυτόν. How are you not dead? I became the ultimate weapon. Και δεν θα σχολιάσω καν τον σχεδιασμό του γιατί είναι αυτό που είναι. Τέλος πάντων, εντάξει, κόμικ ταινία βλέπουμε, όλα αυτά τα καταλαβαίνω, μπορώ να τα ανεκτώ. Αυτό που δεν μπορώ να ανεκτώ, ρε παιδιά, είναι ότι αυτός ο χαρακτήρας δεν έχει κανέναν ουσιαστικό λόγο ύπαρξης μέσα στην ταινία. Δεν θα πω περισσότερα τώρα όμως, θα επανέλθουμε στη συνέχεια του βίντεο στο θέμα Darren. Darren is dead!
There is only Murdoch! Εντάξει, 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 σιγά, τι είπαμε, πω χάλια τα νεύρα σου, τι κόμπλεξ είναι αυτό, μια χαρά παλικά. Όχι, εντάξει, καταλαβαίνω, συνέχισε έτσι. And you're still hiding things from us. I am trying to protect you. From what? Πολύ σωστά! Πολύ καλή ερώτηση, ρε Χανκ! Από τι! Γιατί δεν μιλάει καθόλου για τη ζωή της εκεί μέσα αυτή! Τι κρύβει, τι φοβάται! Who are you so afraid of? Από πότε ο βασικός πρωταγωνιστής μιας ταινίας δεν μιλάει? Και γιατί αναφέρεται ή μάλλον δεν αναφέρεται καθόλου στο όνομα του Kang Leskino Voldemort? Από πού και ως που προστατεύεις κάποιον αποκρύπτοντάς του την αλήθεια και κατ' επέκταση τον μεγάλο κίνδυνο που διατρέχει? He said he was a traveler, a scientist who crashed off course. Αχ, δόξα το Θεό, παιδιά, δόξα, γιατί η Janet άρχισε να κυλαϊδάει επιτέλους. He had a ship. A ship that could travel the multiverse. Αυτό που λέει λοιπόν στην ουσία εδώ πέρα είναι πως στο κβάντο σύμπαν ξαφνικά έφτασε ένας ταξιδιώτης με χαλασμένο όχημα και του το έφτιαξε με την υπόσχεση ότι θα αποδράσουν παρέα από αυτό το σύμπαν. Αλλά μόλις το φτιάχνει, ακουμπάει κατά λάθος την καρδιά αυτού του οχήματος και βλέπει κάποια πολύ άσχημα πράγματα. Entire world's gone. Γιατί αυτός ο τύπος στην πραγματικότητα είναι ένας πολυσημαντικός καταστροφέας πολιτισμών. He didn't crash here. He was exiled here. Τι έκανε λέει, τον εξόρισαν. Δηλαδή, ο φόβος και ο τρόμος όλων των συμπάντων, του πολυσύμπαντος δηλαδή, εξορίστηκε από κάποιους, βασικά αυτούς τους κάποιους βλέπουμε στο τέλος της ταινίας, από τους βάρη άντς του, γιατί τον φοβόντουσαν και η λύση στο πρόβλημα αυτό ήταν να τον εξορίσουν στο κουβαντοσύμπαν με ένα όχημα το οποίο, εάν το επισκέβαζε, θα μπορούσε άνετα να επιστρέψει πίσω. Τόσο για τον μπαλά είναι. Αυτή ήταν η καλύτερη ιδέα, αυτό ήταν το καλύτερο σενάριο που θα μπορούσατε να σκεφτείτε. Δηλαδή, κάποιος πληρώθηκε τώρα για να γράψει αυτό το σενάριο. Να, τι άλλο να πω, ρε παιδιά, τα συμπεράσματα δικά σας. You saved my life. I made a promise. Let me take you home. Πάλι καλά να λέτε που η επιλογή ηθοποιού στο ρόλο του Kang έχει αποδειχθεί θησαυρός και ο Majors ανεβάζει το συγκεκριμένο άδειο χαρακτήρα που του έχετε δώσει πολλά σκαλιά πάνω, αν και με αυτά που κάνει εκτός ταινιών δεν το βλέπω να το κάνει για πολύ ακόμη. Give it to me! Και από εδώ και πέρα, παιδιά, ξεκινάει το παιχνίδι των δυνάμεων του Kang, ο οποίος κάποια στιγμή έχει υπέρτατες δυνάμεις και την άλλη στιγμή ξεχνάει πως τις έχει. Να, δείτε εδώ μία. No! Εδώ που χου, ο Kang φαίνεται ανήμπορος να σταματήσει την Janet, η οποία καταστρέφει την εξελιγμένη Dragon Ball, ενώ μετά μπορεί και την ακινητοποιεί κουνώντας μόνο τα δαχτυλάκια του. Μάλιστα, αυτό με τα δάχτυλα μπορεί να το κάνει ταυτόχρονα και σε δύο άτομα, έτσι. Τόσο παντοδύναμος είναι. Οπότε θέλει ταινία, βέβαια. Τελικά αποφασίστε, τις έχει αυτές τις δυνάμεις ή δεν τις έχει ή θα τις έχει όποτε σας συμφέρει εσάς. Επίσης, πιο μετά φαίνεται ότι μπορεί να ανοίγει και πύλες ο Kang. Κρατήστε το όμως αυτό για τη συνέχεια του βίντεο. You're out of your league, Ant-Man. Just be glad I need you. Το λοιπόν, ο Kang χρειάζεται τον Ant-Man για να μπει μέσα στην χαλασμένη μπάλα που τη χάλασε η Janet λίγο πριν στην ταινία, ώστε να τη μικρύνει και πάλι, να τη φέρει ξανά στο πραγματικό μέγεθος για να μπορέσει να διαφύγει από το κβάντο σύμπαν. Ο Ant-Man, θέλοντας και μη, δέχεται διότι ο Kang απειλεί να σκοτώσει την κόρη του, οπότε φτάνουμε σε αυτήν εδώ τη σκηνή. You're looking at the possibility of another you. You're in a probability storm. Καθίστε λίγο, καθίστε. Δηλαδή, σε όλες τις πιθανές επιλογές του Scott, καταλήγει να γίνεται Ant-Man. Well, guys, hey, relax. Take it easy. Breathe. Α, όχι. Καθίστε να το πάρουμε ξανά από την αρχή. Σε όλες τις πιθανές επιλογές του Scott καταλήγει να γίνεται Ant-Man, εκτός από μία, μόνο σε μία επιλογή μένει παγωτατζής, σε καμία άλλη. Και τώρα τον βοηθάνε όλοι αυτοί γιατί... Α, για την Κάση. Δηλαδή, όλες οι εκδοχές του Σκοτ, οι οποίες προκύπτουν από τις επιλογές του, έχουν κανονικά κόρη, έτσι. We all want the same thing. Go get her, pal. Ακόμη δηλαδή και ο Ζαχαροπλάστης έχει κανονικότατα Κάση. Ναι, εντάξει. Μαντέψτε μας, κυρίες και κύριοι, όλο αυτό το πανηγύρι με την πυραμίδα Ant-Man
δεν έχει καμία ουσιαστική σημασία, διότι πάλι την παρτίδα εδώ πέρα θα τη σώσει η Wasp. Where is my daughter? She'll be fine without you. Και αυτό ήταν ευκολάκι. Η Dragon Ball επανήλθε, ο Kang την παίρνει με το έτσι θέλω, γιατί τώρα αποφάσισε η ταινία ότι έχει τις δυνάμεις και μπορεί και την παίρνει με το έτσι θέλω και φεύγει. Όχι, εννοείται δεν φεύγει, θα αράξει γιατί θέλει να κάνει μια κουβεντούλα με την Janet. My variants throughout the multiverse, playing with time like children. Και αυτή εδώ η σκηνή, αν και σεναριακά είναι άτοπη, είναι από τις λίγες στιγμές της ταινίας που η δουλειά γίνεται σωστά. Αφού εδώ ο Kang εξηγεί ουσιαστικά πως είναι ένα αναγκαίο κακό. Αφού οι παραλλαγές του παίζουν με το χώρο και το χρόνο και οδηγούν το πολυσύμπαν προς την καταστροφή και αυτός προσπαθεί να το καταπολεμήσει όλο αυτό με μια πολυσυμπαντική χούντα ή κάτι τέτοιο. Άρα, ο κακός του νέου σάγκα της Marvel ουσιαστικά θέλει να κάνει ακριβώς το ίδιο που έκανε και ο κακός του προηγούμενου σάγκα, ο Thanos. Η ουσιαστική διαφορά εδώ πέρα είναι ότι αντί να θέλει να το κάνει σε ένα σύμπαν, θέλει να το κάνει στο πολυσύμπαν. Πρέπει να αφανίσουν ένα συγκεκριμένο αριθμό ατόμων, ώστε να έρθει πάλι η ισορροπία στο σύμπαν από τη μία πλευρά, στο πολυσύμπαν από την άλλη. Because you murdered half the planet. A small price to pay for salvation. You're insane. You'll be wiping out entire timelines, murdering trillions of people. I wish that mattered, Janet. Εντάξει, προφανώς στις λεπτομέρειες θα διαφέρουν οι δύο ιστορίες, αλλά στη βάση τους, ρε παιδιά, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Are these your ants from the ant farm? Yes, Scott, they're my ants. Και εδώ ακριβώς, παιδιά, είναι η σεναριακή εξέλιξη που σεταρίστηκε 12 δευτερόλεπτα, όπως σας είπα στην αρχή του βίντεο. They live thousands of years in a single day, expanding their knowledge, their science. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ο Kang από πίσω του έχει τη μετενσάρκωση του Tony Stark σε βρυμίγκι. Ορίστε, μωρέ, που φωνάζατε, φέρτε πίσω τον Tony Stark και φέρτε πίσω τον Tony Stark. Πάρτε τον. What are you doing here? I'm rescuing you. How? Τι, τι ρώτησες? Τι ερωτήσεις είναι αυτές, βρε θηλυκέ Kratos? Μα και φυσικά, στην τύχη. Does this thing have like a key or a card? Πω! Τι σκέφτηκε πάλι ότι ήταν ο μέγιστος ο σεναριογράφος, ρε παιδιά. Τι σκέφτηκε, ρε παιδιά, δώστε του ένα βραβείο, κάτι του ανθρώπου, αδικείτε. I built an empire down here, Janet. Εντάξει, και εκεί πέρα να μην τον έφτιαχνε αυτό το στρατό, θα έφτιαχνε έναν ανάλογο εκτός του κουβαντοσύμπαντος. Άλλωστε, στα flashbacks που μας έδειξε η ταινία, φάνηκε ξεκάθαρα πως ο Kang έχει τη δύναμη μόνο με μία του κίνηση να αφανίσει ολόκληρους πλανήτες. Βέβαια, αυτό φάνηκε στα flashbacks. Τώρα, εδώ πέρα, ό,τι συμφέρει, δεν ξέρω. History is not written, it is forged. Today we ascend. Πείτε μου ένα σοβαρό λόγο που ο Kang βγάζει λόγο εμψυχωτικό στο στρατό του, ο οποίος αποτελείται από γκβαντοναύτες, οι οποίοι στην ουσία είναι ρομπότ. Today we conquer eternity. Ρε, έβαλα τον Kang τον κατακτητή να βγάζει εμψυχωτικό λόγο σε ρομπότ. Καταλαβαίνετε για τι πράγμα μιλάμε. Cassie. I'm with Gentora. He's not invincible. Και το έκαναν αυτό μόνο και μόνο για να κλέψει τη συχνότητα η Τζεντόρα με την Κάση και να βγάλουν έναν άλλο εμψυχωτικό λόγο ώστε να μαζευτεί όλος ο κουβαντοπολιτισμός, τον οποίο τον έχουμε δει μόλις 5 λεπτά στην ταινία και να ξεκινήσει η μεγάλη επανάσταση. Αλλά παιδιά, αλλά δείτε πώς γράφουν έναν λόγο οι άνθρωποι οι οποίοι δεν αγαπούν αυτό που τους έχει δοθεί για να δουλέψουν. But the family I've lost taught me to keep fighting. We need to look out for the little guy. My dad taught me that. Το καλύτερο πράγμα που σκέφτηκε ο σεναριογράφος να χρησιμοποιήσει στο συγκεκριμένο λόγο είναι ο τίτλος του βιβλίου του Scott. Word of advice. Look out for the little guy. Το franchise το μεταξύ έχει ήδη ατακάρες από τις προηγούμενες ταινίες που μπορούσε να χρησιμοποιήσει και εδώ πέρα να κάνει callback, δηλαδή όπως αυτή εδώ. Because once we're inside, you show any hesitation or fear, we're done. I eat fear for breakfast. Ή αυτή εδώ πέρα η ατάκα. You can do it. You can do anything. You are the world's greatest grandma. Φράσεις που και βγάζουν νόημα, αλλά και κάνουν τους πιστούς ακόλουθους του franchise να νιώθουν πως ο συγκεκριμένος χαρακτήρας έχει παρελθόν και πως μεγάλωσε έχοντας ως πρότυπο τον πατέρα της. Και έτσι θα δουλέψει και καλύτερα, ή μάλλον θα δουλέψει η επανένωσή τους στο τέλος της ταινίας. Πραγματικά καλύτερο σενάριο από αυτό που μου βάλανε θα έγραφε ο Πέφτουλας Μπρόκολο. He didn't look the other way. Fight back! I know
you've been waiting. Now is the time to strike. Αυτός είναι λόγος εμψυχωτικός, ρε. Τι φλανάκι ο βασιλιάς Θέοντεν. Μπράβο, μωρή αχώνευτη. Μπράβο, μωρή κάστη τρέλα. Πάμε. Ακούστε την παιδιά και κανένας δεν θα κάστη. Συγγνώμη γι' αυτό, κρατιούμαι πάρα πολύ ώρα, να ξέρετε για να μην το πω. Όπα ρε εσείς, όπα λίγο, όπα. Αυτή τώρα πώς ξέρει τον κωδικό και ανοίγουν τα κελιά, αφού λίγο πριν όταν την ρώτησε η Κάση δεν ήξερε. Τώρα ξαφνικά τι έγινε, της ήρθε η διαφώτιση. Και από εδώ και πέρα, παιδιά, ξεκινάει μια μαχάρα. Μια μαχάρα, μιλάμε, που δεν έχει προηγούμενο. Με αντίπαλους από τη μία γωνία, έναν κακό το οποίο τα ακριβή κίνητρα δεν τα ξέρουμε. Αυτό που ξέρουμε πάνω κάτω είναι πως θέλει να αποδράσει από εκεί πέρα για να συνεχίσει την κατακτητική πολιτική του. Και από την άλλη γωνία έχουμε τους πρωταγωνιστές μας, OK, και έναν κβαντοπολιτισμό, έναν τοπικό πολιτισμό για τον οποίο δεν μας νοιάζει γιατί τον έχουμε δει μόλις 5 λεπτά. Και αυτά τα 5 λεπτά. Ήτανε μπούρου μπούρου και καμία πράξη. Ο μόνος χαρακτήρας που μπορείς να ακολουθήσεις σε αυτή την ταινία, που δουλεύει δηλαδή, είναι ο κανονικός σου Ant-Man και δουλεύει ο άνθρωπος διότι υπάρχει από παλιά, από το Infinity Saga. Ο Ant-Man έγινε τεράστιος! Το περίμενε κανένας αυτό! Το έχεις ξανακάνει, όχι πείτε μου! Μπράβο ρε ταινιά! Όχι μπράβο! Αυτές είναι οι ιδέες πρωτότυπες ρε! Μπράβο γι' αυτό και για το ότι όσο ο Omega Ant-Man καταστρέφει το σχέδιο του Kang, το σχέδιο απόδραστής του δηλαδή, αυτός θα αράξει μέσα και δεν θα κάνει απολύτως τίποτα. Απλά θα κοιτάει! Bring him down. Yes. Γιατί να το σκοτώσουν άλλοι, ρε Ντάρθ. Ρε Kang! Αφού μπορείς εσύ να βγεις έξω και να τελειώσεις στο τσάκα τσάκα τη δουλειά. Γιατί βάζεις άλλους να κάνουν τη δουλειά για σένα, που δεν θα την κάνουν δηλαδή κιόλας. Way to go, Cassie! Ναι ρε Κάση, ναι μωρή αρρώστια, μπράβο, μπράβο για το σχέδιό σου που πέτυχε. Εν τω μεταξύ η Κάση λίγο πριν... Do you have a plan? Do you have a plan? We need to get a message out to anyone who can still fight. Δεν έχω λόγια πραγματικά. What is the bridge code? I'll die first. 18147. Αυτό όμως αντικειμενικά ήταν πάρα πολύ καλό και ο κωδικός της γέφυρας εδώ πέρα, παιδιά, να ξέρετε πως δεν είναι τυχαίος. Γιατί το 18147 που ακούγεται εδώ πέρα είναι μια αναφορά σε δύο κόμικ. Στο κόμικ Avengers Volume 1 νούμερο 181, μέσα στο οποίο έκανε για πρώτη φορά την εμφάνισή του ο Scott Lang, και στο κόμικ Marvel Premiere Volume 1 νούμερο 47, στο οποίο για πρώτη φορά ο Scott Lang φοράει τη στολή του Ant-Man. Και εννοείται πως ο Kang ακόμα αράζει την πέτσα του. Πού να βγαίνουμε, σου λέει έξω τώρα. Ας έχει πιάσει και κρύο. Καλά μας το δω. Keep him away from the rings. Ρε βγες εσύ έξω και κάτω να μην πλησιάσει. Είσαι ένα από τα πιο δυνατά όντα στο πολυσύμπαν. Βγες έξω και τέλειος τη δουλειά. Please let this work. Γεμάτη την έφαγε το Minion. Νομίζετε όμως, κυρίες και κύριοι, ότι η ταινία μας δεν θα περάσει όμορφα μηνύματα στο θεατή? Σας γελάσανε. Πάρτε όλη αγκαλιά τα παιδιά σας και καθίστε, γιατί η ταινία θα διδάξει τώρα. I don't know what to be. Tell me what to be. I don't know. Just don't be a dick. Perfect. Look at me. I'm such a dick. It's never too late to stop being a dick. Φιλοσοφία, παιδιά. Ποτέ δεν είναι αργά για να μην είσαι μα... Κάση Λάγκ, 2023 μετά Χριστόν. I have an idea. Εσύ, ο Kang πάλι, τίποτα. Ρε, ένα φραπεδάκι έχει παραγγείλει ο άνθρωπος τόση ώρα, να μην παρακολουθεί έτσι χειροσφύρι και τίποτα να μου. Αυτός τώρα, παιδιά, είναι ο νέος μεγάλος κακός του Multiverse Saga, έτσι, δεν θέλω να το ξεχνάτε. Α, καλά! Τώρα το θυμήθηκες, τα κατέβεις! Τώρα που σφίξαν τα γάλατα, τώρα είναι αργά, αδερφέ! Άλλος ένας κακός από τις σχολές Darth Vader, κυρίες και κύριοι, και όλοι γνωρίζουμε την τελική κατάληξη σε τέτοιες καταστάσεις. Ή αντιγράφεις Star Wars ή δεν αντιγράφεις τώρα, πλάκα μου κάντε. Όχι! Σκότωσε το Λαμπατέρ! Όχι και το Λαμπατέρ, ρε παιδιά, όχι και το Λαμπατέρ, ήταν ο αγαπημένος χαρακτήρας! Τον είχε και προσφορά τα οικεία, τώρα που θα βρω άλλον. Let's go. Right now. Come on. Now. Τώρα, ναι ρε παιδιά, ναι εντάξει, τώρα με αυτό που το πουλήσατε, είναι πολύ κακός ο Kang. Ο Kang
λίγο πριν τους έκανε ό,τι ήθελε με τα δαχτυλάκια του και τώρα παίζουν ξύλο μεταξύ τους. You think this is new to me? Do you know how many rebellions I have put down? Όχι ρε Κάνκ, όχι, εντάξει, συγγνώμη, δεν μας ενημέρωσε κανείς, αλλά... How many worlds I've conquered? Μήπως να κάνεις και καμιά πράξη και να αφήσεις δηλώσεις, γιατί εμένα με αυτές τις δηλώσεις αυτό το πράγμα μου θυμίζει. Ρε, ξέρεις πόσο χρόνο είμαι, ρε! You talk to ants. Παρακαλώ, ναι, πείτε μου, ναι. Μια μερίδα μυρμήγκια, μια μερίδα μυρμήγκια στο φίλο μου το Κάνκ. Έφτασε! Καταλαβαίνετε τώρα γιατί πράγμα μιλάμε. Το βασικό στοιχείο που κάνει την ανατροπή στο σενάριο της ταινίας μας σεταρίστηκε για 12 μόλις δευτερόλεπτα. Συν το ότι ο Κάνκ λίγο πριν, όπως σας είπα να θυμάστε, άνοιγε για την πλακάρα του πύλες και τώρα που μπορεί απλά να το κάνει αυτό και να ξεφύγει, να γλιτώσει από τα μυρμήγκια, δεν το κάνει. Κάθεται εκεί πέρα σαν κύριος να τον πετσοκόψουν. Τι είπαμε? Κάθε φορά διαλέγουμε ό,τι μας συμφέρει. Καμία λογική, κανένας κανόνας, κανένας περιορισμός και κρατηθείτε γιατί έρχονται και χειρότερα. My name is Darren and I am not a dick! Απίστευτα πράγματα, παιδιά. Απίστευτα, πραγματικά είναι από αυτές τις στιγμές που δεν έχω λόγια. Μιλάμε τώρα για έπος. Ο Darren, ο... μισητός εχθρός του Ant-Man, το γυρνάει, καταλήγει καλός επειδή απλά η μικρή του είπε να μην είναι μάκας. Κανένα νόημα! Και ο Κάνκ λοιπόν, ο οποίος τα έχει κάνει όλα εκτός από απεντόμωση στο κβαντοσύμπαν, καταλήγει να τον τρώνει τα μυρμηγκιά, όχι τελώς όμως. Γιατί λίγο πριν οι πρωταγωνιστές μας καταφέρουν να διαφύγουν από το κβαντοσύμπαν, πετάγεται ο Κάνκ και ξεκινάει να ρίχνει βρωμόξυλο στον Σκο, το οποίος είναι και ο μοναδικός που έχει ξεμείνει πίσω. Και όταν λέω βρωμόξυλο, το εννοώ βρωμόξυλο, τον σαπίζει. Και λέω, παιδιά, εδώ είμαστε. Οι ουρανοί άνοιξαν, οι προσευχές μου εισακούστηκαν και η ταινία τουλάχιστον στο 95 θα σώσει ολόκληρη την κατάσταση. Μπορεί να μην έκανε τίποτα ή μάλλον να έκανε ελάχιστα σωστά όλη αυτή την ώρα, αλλά τώρα θα τα διορθώσει όλα. I want you to remember, you could have gone home. Γιατί εδώ ο Κάνκ στην κυριολεξία κομματιάζει τον Ant-Man, του λέει και κάποια συγκεκριμένα πράγματα, η μουσική από πίσω σφυροκοπά το υποσυνείδητό σου ότι ο πρωταγωνιστής θα πεθάνει, τον βάζει και να πει αυτό εδώ. But you thought you could win. I don't have to win. We both just have to lose. Και όλο το είναι το Θωμά έχει ξεκινήσει να πανηγυρίζει, αλλά... αλλά πού να τολμήσετε να το κάνετε, βρε κακομύριδες, πού! Πού να τολμήσετε να δώσετε μια ηρωική έξοδο στον ήρωά σας, να φύγει σαν ήρωας, να φύγει μεγαλοπρεπός, πού! Γιατί αν εδώ ο Κάνκ σκότωνε τον Ant-Man, ταυτόχρονα έκανες δύο πράγματα. Πρώτον, άφηνες τον ήρωά σου, τον αγαπημένο ήρωα πλέον του κοινού, να φύγει αξιοπρεπός. Και δεύτερον, σετάριζες κατευθείαν την αγριότητα και τη δύναμη του Κάνκ, ο οποίος θα σκότωνε έναν εκδικητή χωρίς να έχει δυνάμεις, έτσι, διότι τις δυνάμεις του τις έχουν πάρει στην ουσία τα μυρμήγκια λίγο πριν που τον έσπασε στο ξύλο. Άστο να φύγει τον Ant-Man, άστο να ηρεμήσει, έχεις δόξα τον Πανάγαθο, άλλους 300 χαρακτήρες που έχει σετάρει στη νέα σου φάση, άστον αυτόν. Αλλά πού να το τολμήσουν, το ξαναλέω, γιατί ξέρουν πως τους καινούριους χαρακτήρες δεν κάνουν καλή δουλειά, παιδιά. Ο κόσμος δεν δένεται με αυτούς και με τους μοναδικούς που δένεται και μπορούν άνετα να συνεχίσουν το συγκεκριμένο franchise είναι οι παλιοί χαρακτήρες που υπάρχουν από το Infinity Saga. Let's go. Και κάπως έτσι, σχεδόν, όχι ακόμα εντελώς, τελειώνει η τρίτη ταινία Ant-Man. Τελειώνει δηλαδή με το ερώτημα. We did beat him, right? I think. Έλατε,
τον νικήσατε ή απλά ανοίξατε διάπλατα τον δρόμο για το χειρότερο που θα έρθει. Φυσικά, παιδιά, το δεύτερο έγινε. Γιατί μπορεί εδώ οι ήρωές μας να γλίτωσαν στην ουσία το κουβάντο σύμπαν, αλλά αυτό που έκαναν είναι να ανοίξουν διάπλατα τον δρόμο για τους άλλους Kang που θέλουν να καταστρέψουν το πολύ σύμπαν. Και οι βασικοί τρεις άλλοι Kang είναι αυτοί εδώ. Ο Kang Φαραώ, ο Kang Αφρικανός Ιερέας και ο Kang από την Justice League. How many did you call? All of us. Πώς ακριβώς, ρε παλικάρι μου, κάλεσες όλους τους Kang? Δεν υποτίθεται ότι είναι άπειροι οι variants του Kang και του καθένα δηλαδή από τους χαρακτήρες στο πολυσύμπαν? Γενικά το πολυσύμπαν δεν είναι άπειρο. Αυτό δεν είναι το point του όλου πράγματος. Τώρα, τι ακριβώς μας δείχνετε ένα κατάμεστο πολυσυμπαντικό κολοσσέο? Τι συνεχίζω και ρωτάω κι εγώ, μπας και θα πάρω κάποια σοβαρή απάντηση. Τέλος πάντων, έχουμε όμως άλλη μία σκηνή να σχολιάσουμε. Time is everything. Ουχ, η Marvel έπαθε Christopher Nolan. It shapes our lives. Ο Victor Timely, λοιπόν, όπως λέγεται αυτός που εμφανίζεται σε συγκεκριμένη σκηνή, το λέει και η αφίσα άλλωστε, είναι στην ουσία μία άλλη εκδοχή του Kang του κατακτητή, ο οποίος, παιδιά, έχει έρθει από το μέλλον στο παρελθόν, έχει ταξιδέψει μάλλον, για να παρουσιάσει στην ανθρωπότητα μία μηχανή που επιτρέπει στον καθένα να χειρίζεται το χρόνο όπως αυτός επιθυμεί. Ουσιαστικά, παιδιά, είναι ο Kang Prime. Είναι η εκδοχή του Kang που στο μέλλον έχει καταφέρει να κατακτήσει τα πάντα σε απόσταση 100 ετών φωτός από τη γη. Αλλά όταν αποφάσισε να κατακτήσει και άλλα πράγματα, οι Avengers τον σταμάτησαν και τον ανάγκασαν να ταξιδέψει στο παρελθόν ώστε να αναπτύξει τεχνολογία που θα το επιτρέψει στο μέλλον να επιστρέψει ακόμη πιο δυνατός και να συνεχίσει τις κατακτήσεις. Τουλάχιστον αυτά τα πράγματα έχουν γίνει στα κόμικ. Έτσι τώρα το τι θα γίνει εδώ πέρα είναι αλλού από το Ευαγγέλιο. Άρε Λόκι Άρχοντα, άρε Λόκι Άρχοντα, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Εσύ τα ξεκίνησες όλα αυτά, εσύ θα τα τελειώσεις κιόλας. Βασικά, όχι, η variant σου τα ξεκίνησε όλα. Τέλος πάντων, κουστάρουμε να βλέπουμε Λόκι, αυτό κρατήστε. Έλα! Άστο διάολο δηλαδή! Δεν περίμενα με τίποτα να επιστρέψει ο Kang, έτσι δηλαδή. Δεν μας έφτανε ένα ολόκληρο στάδιο που μας έδειξες γεμάτο από Kang για να το καταλάβουμε. Έπρεπε να το γράψεις κιόλας. Και αυτό ήταν το Quantum Mania, κυρίες και κύριοι. Η ταινία που άνοιξε το Phase 5 της Marvel. Νομίζω πως δεν χρειάζεται να πω πολλά ακόμη. Καταλάβατε περί τίνος πρόκειται. Καταλάβατε πως η Marvel τη νέα εποχή της την αντιμετωπίζει πολύ πιο κοινικά και δεν την νοιάζει ο παλιός ρομαντισμός με τον οποίο αντιμετώπιζε τα τότε project. Η φράση που χαρακτηρίζει όλα τα project της από το Phase 4 και μετά είναι η φράση «Έλα μωρέ, καλό είναι και έτσι, βγάλ' το». Μακάρι να αλλάξει αυτό στο μέλλον, μακάρι, μακάρι, όλα τα μακάρι. Εγώ το έχω ξαναπεί, είμαι ο πρώτος που το θέλει αυτό. Αλλά παιδιά, μην έχετε πολλές ελπίδες. Το μέλλον βέβαια θα δείξει. Περιμένω με μεγάλη ανυπομονησία τα σχόλιά σας για τη συγκεκριμένη ταινία κάτω στα σχόλια. Αλλά θα ήθελα, παιδιά, επίσης να μου πείτε ποιος είναι ο αγαπημένος σας χαρακτήρας, Marvel χαρακτήρας, από τους καινούριους όμως που έχουν παρουσιαστεί σε εσάς, από το Phase 4 και μετά δηλαδή. Τους καινούριους έτσι, όχι τους παλιούς, το τονίζω. Από ταινίες αλλά πλέον και από τις σειρές της Marvel. Εγώ είμαι ο Θωμάς, εάν θέλεις να βλέπεις περισσότερο τη φάτσα μου, μπορείς να τη βλέπεις και στο Instagram αλλά και στο TikTok. Σε ευχαριστώ πάρα μα πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτό το βίντεο. Εάν σου άρεσε, ξέρεις τι να κάνεις και για να μην χάσεις τα επόμενα, πάτσα το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να μην κάνεις καμία ειδοποίηση για τις επόμενες βιντεάρες που θα έρθουν. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να βλέπετε ταινίες και σειρές, αλλά πάνω απ' όλα να βγαίνετε έξω και να περνάτε όλοι